Το barbecue στην αγγλική γλώσσα σημαίνει το ψήσιμο του κρέατος σε χαμηλή φωτιά που παίρνει αρκετή. 1η Ιουνίου 2022. Μετά από 2 χρόνια και 3 μήνες πανδημία, τα υποχρεωτικά μέτρα για το COVID γίνονται προαιρετικά. Είμαστε μια παρέα παιδικών φίλων πάνω από 6 δεκαετίες. Ξεκινήσαμε πρωί από το λιμάνι της Αγίας Μαρίνας. Το μέλος της παρέας μας Νικολής, που από τότε που πήρε σύνταξη είναι καταστημένος μόνιμα στο χωριό, μας κάλεσε για μπάρμπεκιου. Η υπόλοιπη ομάδα ανταποκρίθηκε με χαρά και έτσι σήμερα παρκάραμε για ένα μικρό ταξίδι στα μεσοχώρια της Νότιας Εύβοια. Είμαστε όλοι ενθουσιασμένοι με την εκδρομή. Βέβαια, δεν έχουμε απαρτία γιατί το μέλος της παρέας μας Αντώνης δεν μπόρεσε να μας ακολουθήσει. Περισσότερο από όλους είναι ενθουσιασμένος ο Παπαδόπουλος. Λέει ότι είμαστε στη μέση του Ατλαντικού και ότι αισθάνεται ένας θαλασσοδαρμένος καπετάνιος που έχει πιάσει σε όλα τα λιμάνια του κόσμου. Θέλει μάλιστα να τον πιστέψουμε και να φωτογραφίσω τη στιγμή που κουμαντάρει το πλοίο. Έλα καπετάν Παπαδόπουλε. Φυσικά δεν του χαλάσαμε το χατήρι. Ήταν λογικό μετά από 2 χρόνια εγκλισμού. Ψεύτικα όνειρα, ψεύτικη όρκη, αχ να τα ξέχναγα εκεί μακριά. Του ερωτά μου η ορφάνια κάνει το δάκρυ μου καυτό, μόνο σε μακρινά λιμάνια εκεί μπορεί να γιατρευτώ, να φύγω λίγο απ' την αφάνια, να λησμονήσω, να ξεχαστώ. Buenos Aires, Νέα Υόρκη, Βομβάη, Τόκιο και Βαρβαριά. Και μετά από τόσα λιμάνια, ο καπιτάν Παπαδόπουλος μας έφερε αισίως στο λιμάνι των Νέων Στήρων. Σε 20 λεπτά από το λιμάνι φτάσαμε στα Μεσοχώρια και στον πανέμορφο κήπο της Νότας και του Νίκου Νικολή, όπου μας περιμένει το μπάρμπεκιου. Σομπρέρο για τον ήλιο. Ο Νικολής είχε φροντίσει από νωρίς το πρωί να μας πάρουν οι μυρωδιές μόλις έρθουμε. 3 λεπτά τα βγάζουμε. Και βέβαια η επιλογή ντόπια, ονομασία προέλευσης. Κάνει κοκοχωριάτικο με πορτοκάλι. Καθίσαμε στο τραπέζι και όσοι νομίζουν ότι οι καπετάνοι κάνουν κουμάντο μόνο στη θάλασσα είναι γελασμένοι. Η όρεξή μας είχε ήδη ανοίξει. Ο Νικολής επέλεξε το ούζο μπαμπατζίν για να παιχνιδίζει με τις εκλεκτές γεύσεις που σερβίριζε προκαταρτικά. Στη γεια μας. Γεια σου Νικολάκιο. Στην κοιλιά μας, γεια σου. Και αυτό είναι στη λευτερή παραγωγή μια στέκη και παραγωγή. Αυτά είναι παϊδάκια αρνήσια. Οι σπανοπιζόλες τι είναι? Παπαδόπουλος. Πω τι θα φάει ο Παπαδόπουλος, σαν ρακέτα του τένις είναι. Ο Νικολής κατέχει όλα τα μυστικά του ψεσίματος στη σκάρα. Σήμερα το ψήσιμο αφορά μόνο κρεατικά. Γι' αυτό το τραπέζι λέγεται barbecue.
Νικολή, τι σερβιρες τώρα? Μόλις βγήκαν τα παϊδάκια. Αμάρα Νίκο, το μεγαλύτερο πήρε. Και φυσικά, εδώ στην παρέα, η ιστορία επαναλαμβάνεται. Ο Παπαδόπουλος δεν τρώει παϊδάκια, θα φάει σπανομπριζόλα. Να γίνει μετά τη σπανομπριζόλα. Σπανομπριζόλα. Όπως θέλω θα τη λέω. Αγί, φάει κανένα παϊδάκι, γιατί με το κινηματογραφικό σου αυτό δεν βλέπω να τρως. Ο Νικολής έχει δίκιο. Η επέλαση των συνταξιούχων δεν θα αφήσει τίποτα. Ο πρόεδρος παρεμβαίνει παραδοσιακά, ενώ οι κοσμογυρισμένοι με μαχαιροπύρουνα. Και για να μην τα πολυλογούμε, κάπως έτσι, παραμερίζοντας τις συμβουλές των γιατρών μας, φτάσαμε στο «Όχ, φούσκωσα». Και με γεμάτα τα στομάχια προχωρήσαμε στην πρώτη μετά από 2,5 χρόνια συνεδρίαση εκτός έδρας, χωρίς φυσικά να καταλήξουμε πουθενά. Όπως τα νιάτα. Ποια νιάτα ρε. Ποια νιάτα ρε. Η συνεδρίαση κράτησε μέχρι το απομεσήμερο, την ώρα που έπρεπε να αφήσουμε τον πανέμορφο κήπο της Νότας και του Νίκου Νικολή, απόλυτα ικανοποιημένοι από τη φιλοξενία, για να πάμε στο λιμάνι. Η παραλία των νέων στήρων είναι άδεια. Βέβαια, είναι ακόμη νωρίς για καλοκαιρινές διακοπές. Όμως, όλοι εδώ πιστεύουν ότι η αλλαγή των υποχρεωτικών μέτρων θα βοηθήσει να έρθει περισσότερος κόσμος αυτό το καλοκαίρι. Είδα να έρχεται το πλοίο από μακριά και τότε ασυναίσθητα θυμήθηκα ένα παιχνίδι που κάναμε παιδιά. Κλείναμε τα μάτια για λίγο και όταν τα ανοίγαμε, το πλοίο με έναν τρόπο μαγικό ήταν μπροστά μας. Τότε ήταν που μας έπιανε η αγωνία και ζητάγαμε τον πατέρα μας να πάμε πιο κοντά στην προβλήτα για να μπούμε στο πλοίο. Και εκείνος με ήρεμη φωνή μας έλεγε «Μη βιάζεστε, το πλοίο παίρνει όλους όσους θέλουν να ταξιδέψουν». Προσπάθησα να βρω τους υπόλοιπους της παρέας και να τους φωτογραφίσω. Εντόπισα τον καπετάν Παπαδόπουλο και τον Νίκο. Τους άκουσα να λένε ότι το σημερινό τραπέζι θα ήταν πιο σωστό να το πουν όχι μπάρμπεκιου, αλλά με τη συνώνυμη λέξη grilling. Ακούμπησα στην κουπαστή και σκέφτηκα 1η Ιουνίου 2022. Σήμερα για εμάς η λέξη barbecue ήταν συνώνυμη με την ελευθερία.